Εδώ τώρα, για να παίξεις καλά με το υπάρχον δίκτυο, αυτό σου προτείνει white 1 παύλα 1, βάλε κόμμα white 2 παύλα 2. Για να γίνει άλλη μια αναμετάδοση, αλλιώς δεν περνάς σε όλα και μέσα αυτά. Αυτό αποφασίσαμε με τον Πάπα και το Λίμα, ότι είναι απαραίτητο, γιατί δεν πήγαινα εγώ στην Αλεξανδρούπολη. Σταματούσαμε εδώ. Ρυθμίζεις διάφορα πράγματα, κάθε πότε να στέλνει τον beacon, δεν γίνεται πιο νωρίς από 15 λεπτά. Εάν θα στέλνει WX τηλεμετρία, εάν θα κάνεις enable το Bluetooth, εάν το Bluetooth θα είναι το νέο πρωτόκολλο, αυτό το Bravo Lima Echo που είναι χαμηλής κατανάλωσης, τι να το κάνεις στο Bluetooth. Με το Bluetooth μπορείς να ανοίξεις μια εφαρμογή άλλη, όπου να πάρεις τον έλεγχο αυτού του τράκια στο τηλέφωνο σου, παραμένουν μεταβιβαστές, με αρέθιμαστε από τον τράκια μέχρι το τηλέφωνο με το Bluetooth. Γράφουμε messages, χρησιμοποιείται πάρα πολύ στην Ευρώπη για ανταλλαγή μηνυμάτων, είναι αξιόπιστο για ανταλλαγή μηνυμάτων. Χρησιμοποιείται όμως και για πολλά ακόμα πράγματα και για να το χρησιμοποιήσεις σαν εικονικό TNC και να ανοίξεις ένα πρόγραμμα στο κινητό σου ή στον υπολογιστή σου και να έχεις monitor την αρεύτη ώρα. Χρειάζεται και την επόμενη διαφάνεια. Εδώ τώρα βλέπουμε ότι παραμετροποιώ είναι αντίζει και αεγέ. Εδώ δεν έχει να βάλεις πολλά ποσά, ένα θα βάλεις. Να είναι το bits. Εδώ παραμένω πάλι να βάζω το white ταύλα 2. Εδώ αρχίζω βάζω διάφορα SSID. Τι είναι? Λοιπόν, μήπως έχει... Βλέπω ότι έχω λίγο υπογλυκαιμία. Κανένα να ψυχικό με ζάχαρη. Να το σώνει τίποτα. Αυτό είναι και η υπερκαπνία, επειδή μιλάμε όλα και αναπνέω πιο πολύ από όσο χρειάζεται. Δεν έχει νόημα τώρα, δεν είναι τιμή προς εσάς. Λοιπόν, εδώ βάζουμε τις συνταγμένες, διότι συνήθως είναι σταθερή αυτή. Οι feeders, αυτό που έχω στο αυτοκίνητο δεν τις έβαλα, διαβάζει το GPS του. Και εδώ τώρα βάζω τα πιθανά Wi-Fi στα οποία θα συνδεθεί. Τα παίρνει με τη σειρά για 10 δευτερόλεπτα μέχρι να βρει σε ποιο θα πάει. Και τα ξαναπαίρνει από την αρχή. Επόμενη διαφάνεια. Εδώ βλέπω ότι έχω κάνει enable να πάει στη ραχοκοκαλιά του APRS στην Ιντερνετική, δηλαδή να τα στέλνει και στο διαδίκτυο. Και εδώ, επειδή δεν έχει, σε αυτό που έχω βάλει στο αυτοκίνητο δεν έχει νόημα για RF, το είπα θα στέλνει στον beacon μόνο μέσω του Ιντερνετ και όχι μέσω του RF. Τώρα το έπαιζα και αυτό. Δεν υπάρχει λόγος να το στέλνω από το beacon. Δεν τους μπερδεύω. Το beacon το θα βάλει ένα 30 λεπτά να φεύγει και με βλέπανε. Μέχρι να πάω εγώ κάπου, ας πούμε, μια μισή ώρα, με βλέπανε που και που να είναι μαζί με τον αναμεταγόντινο και μετά έφευγα εγώ. Το αναμεταγόντης έμενε σε μέρος που ήταν φυσικά από το ανάγκητο αδύνατο να μεταβεί. Εντάξει, αναπόταν οι κινητούς αναπόταν να μην βγάζει δίκιο. Αυτό κάνει ο καθένας όπως τα κρίνει, το επόμενο. Έτσι το password. Ότι θα βάλουν το password στα SSID. Εδώ το password. Και το password πέσει. Εδώ ο καθένας μας, σωστά, αυτά τα έχουμε στο PDF, ο καθένας μας έχει ένα και μοναδικό password για να μπορεί να περάσει το call του στο ίντερνετ. Δεν θα τους δώσω το calculator, γιατί μετά πάει σε πολλούς και αρχίζει ο καθένας και βγάζει. Όποιος θέλει password θα παίρνει τηλέφωνο ή το Θωμά ή εμένα και θα τους δίνω το κωδικό. Είναι συνάρτηση του call sign. Για να περνάς, να δουλεύει το iGate. Αυτό δεν ενδιαφέρει το Pabla, το SSID, είναι για το call sign σου μόνο. Οπότε αυτό καλά έκανε, στο έβαλα εγώ εκεί χ.
Λοιπόν, εδώ δεν έπαιζε καλά και δεν πηγαίναν τα πακέτα στην Αλεξανδρούπολη. Από τη φόρτο το έχει αυτό στο Wide 1. Δύο επιλογές έχει. Εδώ θα το βάζουμε αυτή. Με την υπάρχουσα δομή του δικτύου θέλει αυτό για να φέρουν τα πακέτα παντού. Τώρα, τι έχω κάνει enable και το TX και το RX. Διότι θέλω να αναμεταδίδω κιόλας έναν που τον άκουσα. Για να τον ακούσουν άλλοι, να πάει παραπέρα. Φυσικά ελέγχουμε από εδώ την ταχύτητα μετάδοσης, το bandwidth, την ισχύ, πάμε στο επόμενο. Δεν κάνει να πειράξουν αυτό το οποίο εντάξει, τώρα. Το 300, άμα το πειράξεις, δεν μιλάει με τους άλλους. Δεν μιλάω, όχι, οτιδήποτε δεν θα πειράξει αυτό. Θα αφήνει στα defaults. Αν έχεις και πλακετάκι με καιρό, ενεργοποιείς και αυτό. High correction, ύψος. Εδώ τώρα τι γίνεται. Στην καλύβα που πάμε στο κυνήγι πάνω από τον Περιστερώνα εδώ στο Ζαγκλιβέρι, είναι στα 480 μέτρα, έλα να αναφέρει. Στην Υγρική καλύβα. Εκεί λοιπόν έβγαζε, αλλά αντάλλον παρομετρική πίεση. Θέλει να πεις το υψόμετρο που βρίσκεται ο αισθητήρας για να γίνει sea level correction. Έγινε λοιπόν εκεί, του έβαλα το 480 και είχε και μια απόκληση ο αισθητήρας κατά 2 βαθμούς θερμοκρασίας, μετρημέναμε καλά θερμόμετρα, έκανα και τη διόρθωση αυτή και τελείωσε. Τώρα, αυτό το PNC δεν το κάνουμε συνήθως enable. Εγώ το είχα κάνει γιατί με έναν υπολογιστή έκανα monitor την αρέ. Τι τρέχει έξω από άλλους σταθμούς σε αρέ. Εδώ το reboot δεν είναι ενεργοποιημένο, εγώ το ενεργοποιώ πάντα. Αν και ίσως τώρα το έχει στρώσει αυτό το πράγμα. Γιατί το ενεργοποιώ. Αν χάσει το Wi-Fi για κάποιο λόγο, το Wi-Fi μπορεί να κλείσει για ένα διάστημα. Και ξαναρθεί όμως το Wi-Fi. Αυτό δεν το ξαναρθεί. Πρέπει να το μπουτάρεις από την αρχή. Εντέ και καλά, εγώ του είπα να 6 ώρες να μπουτάρεις. Δεν με νοιάζει, κάνει ελάχιστο χρόνο για να μπουτάρει. Για να το βρει ξανά. Ή να βρει άλλο αν έκλεισε εκείνο, γιατί το περνάμε διάφορα. Την επόμενη διαφάνεια. Δηλαδή, δεν είναι τίποτα επαναμετροπής, αυτό ήταν όλο το πρόβλημα. Άρα, τι φτιάχνουμε, έναν tracker, ο οποίος μέσα του τι έχει, το Heltec Wireless Tracker που έχει GPS και μια μπαταρία 2000 mAh που κρατάει 3 εξάωρα. Αυτό είναι ο tracker που το παίρνεις μαζί σου, έχει και μια οθονίτσα, έχει κάποια πράγματα που τα κάνεις εύκολα. Δηλαδή, άμα θες να αλλάξεις code sign ή να αλλάξεις SSID που έχεις αυτοκίνητο, πεζός και ό,τι άλλο ποδηλάτης, πατάς το κόκκινο αυτό μια φορά παραδεδομένα και πάει στο επόμενο, στο δείκνο. Δηλαδή είναι πανεύκολο να αλλάξεις το code sign, δεν είναι τίποτα. Έχει όμως και μενού με 3 γρήγορα πατήματα ή με 2 γρήγορα πατήματα, υπάρχει μενού που πας και κάνεις και άλλα πράγματα. Άμα θες να παιδεύεις, εδώ θα κάνεις το τηλέφωνο σου. Γιατί συνδέεσαι πάνω στο Wi-Fi του το οποίο δεν είναι αναμένο για να μην τρώει την μπαταρία. Πατάς 3 γρήγορα πατήματα και του λες Enter στο Wi-Fi. Ανοίγει το Wi-Fi, μπαίνεις με το τηλέφωνο σου, γιατί παίρνει IP τη σειρά του τηλεφώνου, κάνεις τις ρυθμίσεις σου και μετά θα κάνει μια επανεκκίνηση και κλείνει. Την επόμενη διαφάνεια. Εδώ είναι κατασκευές χωρίς να χρησιμοποιήσω σπουδαία κουτιά. Αυτή η κατασκευή είναι στην καλύβα την κυνηγετική. Είναι ο Παύλα 15. Τώρα αν έχουν ανάψει φωτιά μέσα εκεί, θα δίνει 30 βαθμούς, θα την έχουν το μανιάσει να ξεγεύσει. Τι είναι, ένα κοινό κουτάκι, έχουμε μία μακριά βίδα εδώ, βάλει τον κόδωνα σε κάποια απόσταση, να μην επηρεάζει τα τυχόν θερμοκρασία που θα αναπτύξει μέσα η πλακέτα και πήγε και αυτή η σίτα για να μην πάνε έντονα και μετά καμιά φωλιά και να το χαλάσουν. Ό,τι σκεφτείς κάνεις. Αυτό έχουμε στο αυτοκίνητο, ένα φορητό DJI Gate. Όπως είναι η πλακέτα, στο κουτί της συσκευασιάς άνοιξα και λίγες τρύπες για να παίρνει αέρα. Εδώ μπορώ να βάλω το βίσμα Type-C, έβαλα και το κεράκι και αυτό είναι. Όπως είπα, αυτό 25 ευρώ κάνει το επόμενο. Εδώ είναι μια κατασκευή που έχει κάνει 7 παπακιλογράμμα,
όπου έχει βάλει το Heltec V32 χωρίς GPS σε αυτό το κουτί, το οποίο είναι κουτί ηλεκτρολογικό για εξωτερικούς χώρους, ερμητικά κλειστό, γιατί αυτά μπαίνουν, είπαμε, από τον άρθρο που έχει κάνει στα Digi, στα βουνά. Το κουτί έχει κάνει και μια τρύπα από την έξω μεριά και έχει κολλήσει διάφανο πλεξιγλάς υδατοστεγός για να βλέπει την οθόνη. Εδώ το τροφοδοτεί, με τι το τροφοδοτεί, έτσι σαν και το Digi που θα κάνουμε εδώ. Το τροφοδοτεί με ένα step down module, δηλαδή είναι μια πλακέτα η οποία παίρνη τα 12 βόλτα όπως έρχονται από εκεί, θα έχει μονώσει, εδώ το κάνω με στοιχειοθήκη για να είναι πιο ωραίο, τις εικόνες. Παίρνει τα 12 και βγάζει 5. Τα 5 τα δίνει κατευθείαν στην μπαταρία. Εγώ δεν τα δίνω εδώ. Προτιμώ να πάω, γιατί μαθαίναμε να δουλεύω με το γράμμα. Προτιμώ να πάω εδώ πάνω στα πινάκια που λέει C5V. Γιατί εκείνη η μπαταρία είναι 3,7. Γιατί να πάω εκεί. Και μετά να θέλει και να τη φορτίσει που λέω εγώ. Γιατί να τα πάω στην μπαταρία. Εγώ το θεωρώ λάθος που τα βάλω. Προτιμώ να τα βάλω εδώ πάνω. Τροφοδοτεί δηλαδή τη λόρα τη συσκευή και ταυτόχρονα τροφοδοτεί από τα 5 V. Γιατί τροφοδοτεί από την μπαταρία των 3,7 V που τα δίνω 5, ξέρετε που τα δίνω. Εδώ είναι από κάτω το Type-C. Θα σας το δείξω που σημαίνει το τροφοδοτά. Πού τα πάει αυτός με αυτά τα 5 V? Σε ένα ενισχυτή, σε ένα linear, το οποίο τα 100 mW θα κάνει 2,5 W. Αυτό εδώ, πώς έρχεται από την κεραία εδώ, την ομοαξονική, η οποία θα πήγαινε κανονικά σε ένα σμάκο μέχρι έξω, μπαίνουμε στο linear και βγαίνουμε σε ένα άλλο SMA με 2,5 W. Αυτή είναι μια κατασκευή για Digi που έχουμε ανεβάσει και την ισχύ. Για αυτούς που θέλουν να ασχοληθούν δηλαδή περισσότερο και φτάνουν τα χέρια τους. Το επόμενο. Εδώ είναι αυτό που έχω κάνει εγώ για τον SVD καπαθή. Εδώ είναι το Heltec το V32, εδώ είναι καρφωτό ένα υλικό πλακετάκι με Type-C που με στέλνει γωνία και μου βγάζει τις επαφές, γιατί δεν είχα χώρο και έβαλα τέτοιο, και από εδώ πήρα και έβγαλα έξω από το κουτί υλικό Type-C για να μπορώ να το προγραμματίζω, να το βάζω στο συνδέσιο του υπολογιστή χωρίς να αναγκάζομαι να λύνω όλη την κατασκευή. Ταυτόχρονα έχω βάλει εδώ ένα pinheader υλικό για να καρφώνω τους αισθητήρες καιρού. Αν θέλω να καρφώσω και ένα αισθητήρα καιρό, το καρφώνω εδώ πάνω, το επόμενο. Εδώ το βλέπουμε από άλλη σκοπιά. Πάλι έχω, εδώ δείχνω πώς παίρνω τα 12 V και βγάζω τα 5 για να τροφοδοτήσω κατευθείαν τον ενισχυτή και για να τα στείλω στο Type-C να τροφοδοτήσω την πλακέτα τηλεόρα με προστασίες, όπως και να μου βάλει έξω την μπανάνες δεν με ενδιαφέρει, με διακόπτη, με φωτιζόμενο λεπτάκι, για να ξέρουμε ότι πήρε ρεύμα στη συσκευή. Επόμενο. Αυτό είναι για κάποιον τώρα που θέλει να παίξει περισσότερο, σας έδειξα και προηγμένες κατασκευές. Τι προηγμένες δηλαδή, είναι η δουλειά. Προηγμένο δεν είναι αυτό. Αυτός είναι ο παγκόσμιος χάρτης των σταθμών LoRa που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Φιλιππίνες, Χιλή, αρκετή, Αμερική, φτώχεια καταναλωμένη. Σιγκαπούρη, ναι, πολύ Μαλαισία. Ναι, Μαλαισία. Εδώ τώρα δες, η Ευρώπη γεμάτη. Και τα παράλια της Τουρκίας. Επόμενο. Η διασπορά στην Ευρώπη. Επόμενο. Εδώ τώρα βλέπουμε τους σταθμούς. Αυτός δείχνει μόνο LoRa ο χάρτης, μόνο LoRa. Κεντρική Ευρώπη. Επόμενο. Ελλάδα. Μερική σταθμή εδώ να φτάσει στον Αυλίγη στην Αθήνα. Ο Παπακύλο Λίβα στην Αλεξανδρούπολη. Εδώ είναι που είπα η Λίβα, εδώ είναι η εναλλακτική περισταθμή που έχω. Η γραμμή στη θάλασσα είναι το όριο της Αγγλίας ή είναι... Η γραμμή αυτή όχι, θεωρείται ότι δεν το ξέρουμε. Δηλαδή ο χάρτης που σηκώνει, αυτό είναι ένα ισπανικό κλαμπ, δεν δίνει αυτό, αλλά δεν είναι ελληνικό κλαμπ, που δίνει αυτό το χάρτη LoRa APRS
Γιατί άμα πάω και τα δω αυτά στο APRS.at, θα βλέπω μαζί τώρα τα όχι να βγάλω. Αυτό εδώ είναι ένα APRS.at στη Ισπανικό κλαμπ που δίνει μόνο τους LoRa σταθμούς. Μόνο τους LoRa σταθμούς. Και γι' αυτό τώρα τι χάρτη σηκώνει αυτός και δίνει αυτό το την άλλο εκεί γύρω από την ξηρά, δεν ξέρω. Το επόμενο. Αυτή είναι η σταθμή στη Θεσσαλονίκη αυτή τη στιγμή. Ο Τσάρελι Ματζούλη εδώ, ο Κύλο Φόξο, αυτό το DJ ουσιαστικά δουλεύει. Ο Αλφα Hotel Tango στη Χαριλάου στο σπίτι του που δουλεύει DJ, εγώ το mobile μου εδώ. Εδώ είναι ένας Τσέχος που δουλεύει ένα DJ και αυτό κάτι κάνει. Και εδώ ο Τζούλιο Τάγκο που πειραματίζεται. Αυτοί είναι όλοι αυτή τη στιγμή η σταθμή. Πολύ πιο πολύ από την Αθήνα λόγω του Αλφα Hotel Tango. Το επόμενο. Εδώ είναι αυτό που σας έλεγα που κατέβηκαν στην Αθήνα. Εδώ βλέπετε κλασικό APRS, εδώ το LoRa, το ίδιο όχημα. Αυτό εγκατάσταση στο αυτοκίνητο 50W να βγάζει κανονικά η κεραία αυτοκινήτου την ΑΡΕΦ και να ακούει. Και το άλλο είναι αυτό το πορτοκαλί που είδατε με μεγαλύτερη όμως κεραία και κάποιο γκέι. Εδώ λοιπόν αυτό καταγράφηκε το κλασικό APRS. Εδώ δεν πέρασαν καθόλου στίγματα στην περιφερειακή της Κατερίνης, ενώ εδώ το LoRa βγάζουν στην περιφερειακή της Κατερίνης. Και μετά πέρασαν όμως μέχρι εδώ. Εδώ όμως το LoRa μετά δεν ξαναπέρασε. Δεν ξαναπέρασε. Εδώ τώρα πέρασε ένα, την Κανδίζα, δηλαδή το τελευταίο που πέρασε το κλασικό APRS, δεν έφτασε στη Λάρισα. Έφτασε μεν, αλλά τον αναμετάδοσα από Καρδίτσα. Όταν αναχώρησαν μετά, παρόλο που κάνανε και κάποιες βούρες μέσα, δεν ξαναπέρασε κανένα. Και άρχισαν μαζί κάπου από εδώ να αναμεταδίδουν και τα δύο. Αλλά εδώ, το APRS στο κλασικό, είχε αναμετάδοση στο Hotel November Hotel το Δίζι στην Ευκαρπία, εκεί στο ύψομα. Είχε συνέχεια από αυτόν πακέτα. Το LoRa δεν είχε κανέναν εδώ μέσα. Αν είχε το LoRa εδώ, στον Εύωσμο στα κινητήρια, τότε δεν ήταν συγκρίσιμο κάποιο. Το LoRa είχε τον Όλυμπο. Ο Όλυμπος τον αναμετέλειε συνέχεια. Συνέχεια από μέσα στη Θεσσαλονίκη μέχρι που έφτασε μέχρι εκεί που δεν τον άκουσε πια λόγω της κλίσης. Θέλω να πω επίσης ότι δεν είναι συγκρίσιμες οι ισχύς. 50W έβγαζε το mobile, το APRS.at, 100 mW έβγαζε το LoRa. Για να είναι συγκρίσιμες έπρεπε να βγάλει τουλάχιστον 2,5W. Ένα W έπρεπε να βγάλει το LoRa για να είναι συγκρίσιμες. Δεν ήταν κεραία οροφής. Ήταν κεραία στο χέρι. Παρόλα αυτά βλέπετε πώς πέρασαν τα 100 mW. Το επόμενο. Συμπεράσματα. Τι είναι αυτό δηλαδή που μας δίνει το κίνητρο να παίξουμε με αυτά. Γιατί για μας ραδιοαστέρνες τι είμαστε, γιατί είμαστε. Μας αρέσει να πειραματιζόμαστε, να ερευνούμε και να καινοτομούμε. Μεγάλη εμβέλεια σε δύσκολες συνθήκες. Δεν μπορείτε να φανταστείτε σκέτο το πλακετάκι αυτό με μια κεραία ποινή που έχει ο Τζούλιο Τάγκο στο σάκ του μέσα, που δεν βλέπει, είναι μπροστά οι πολυκατοικίες, δεν βλέπει τίποτα από πόλη. Δεν βλέπει ούτε τον Όλυμπο, η μόνη του πολυκατοικία δεν έχει καλά οπλισμό, έχει οπλισμό καλό, είναι τοναγισμένο. Και ακούει εκείνο το πράγμα, πακέτα που δεν μπορείς να το φανταστείς ούτε από τώρα. Αλλά τον ακούει το ζητήτα από το δόλιο. Ανθεκτικότητα σε παρεμβολές, λόγω αυτού του το ακούει χαμηλά. Χαμηλή κατανάλωση ενέργειας, τίποτε δεν καταναλώνει. Ιδανικό για φορητές και κινητές εφαρμογές. Εύκολη δημιουργία ενός δικτύου σε ενέργειες συνθήκες. Εύκολη σύνδεση αισθητήρων. Για να βάλω ένα weather station επάνω στο κλασικό APRS, είναι ολόκληρη διαδικασία. Εδώ κολλάω 4 καλώδια και τελείωσε. Οι φθηνές συσκευές και μεγάλο ενδιαφέρον για πειραματισμό και ανάπτυξη. Επόμενο. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Κάνει GPS είναι το αντιπλώμα ή χωρίς GPS. Από τη στιγμή που θα κάνεις tracker και θέλεις να στέλνουν τα στίγματα, θα πάρεις με GPS για να κάνεις tracker. Άμα όμως θέλεις να κάνεις ένα που να στέλνει τα δεδομένα θερμοκρασίας ή το εξωτικό σου, θα πάρεις ένα απλό. Θες να κάνεις ένα DG, θα πάρεις χωρίς GPS, να μην υπάρχουν κατανάλωσεις.
Τώρα δεν ξέρω τι απορίες έχετε ενδεχόμενα. Να προσθέσω κάτι, κύριε Γιάννη. Βεβαίως. Μια μεγάλη διαφορά του LoRa commercial με το δικό μας είναι ότι το LoRa το άλλο χρησιμοποιεί και encryption, ενώ το δικό μας είμαστε ραδιοεραστέχνες και απαγορεύεται να είναι encryption, δεν μπορείς να ενεργοποιήσεις το encryption. Πολύ σωστή παρατήρηση. Γιατί είχα ασχοληθεί πρώτα με το Mestatic και είδα εκεί ότι έχουν encryption, default είναι enabled κιόλας, το streaming. Ό,τι βγάλει εννοείται, αλλά στο ραδιοτεχνικό δεν υπάρχει περίπτωση να το ενεργοποιήσει γιατί είμαστε ραδιοεραστέχνες. Πάντως τα περισσότερα που κατανάλωσα λόγια ήταν τα εγκυκλοπαιδικά για να το πιάσω ολιστικά και να ξεσκονίσω και κάποιες γνώσεις. Επί του πρακτέου, το πώς θα κάνετε ένα τέτοιο, είναι λίγα. Δεν είναι τίποτα δηλαδή δύσκολο πράγμα. Είναι πολύ λίγα. Τι χρειάζεστε τώρα εσείς να κατεβάσετε το PDF που έχω στην ανακοίνωση της STAR, όπου έχει link. Τώρα εδώ άμα θέλετε, τι είναι το PDF εκείνο, δεν τα ανοίγεις λίγο να το κάνεις space down να το δω. Να εξηγήσω δύο πράγματα. Για να μην ρωτάτε πολλά ή δεν καταλάβατε τίποτα, καταλάβατε όλα. Αυτό δεν είναι. Αυτό. Κάντο στο εύρος της οθόνης. Ωραία, λοιπόν. Οπότε το κάνω full screen. Όχι, full screen δεν θα γίνει, κάτω στο εύρος μέσα. Okay. Τι μπορεί να χρειαστώ. Εκτιμάς τι θα χρειαστείς. Εγώ σας δίνω τα link για τα πάντα. Σας λέω λοιπόν εδώ ότι για το tracker θα πάρετε αυτό. Ποιο είναι αυτό. Λέγεται Heltec Wireless Tracker. Να το λink. Επιλέγεις την πέμπτη εικόνα. Στη δείχνω κιόλας ποια είναι. 433, μην πάρεις άλλη συγνότητα. Αυτό είπαμε είναι με το GPS. Ναι, με το GPS. Το άλλο σου λέω, no GPS. Στο λέω. Σένσορας καιρού. Στο δίνω. Θα θέλω λίγο το κάτω θωμά. Αυτή την κεραία τα 15 dBi που είναι από εδώ και τη βλέπετε. Είναι αυτή. Σου δίνω το link και στη δείχνω γιατί με αυτό το link σε πάει σε αυτόν τον κατασκευαστή που βγάζει πολλές κεραίες. Εσύ να πάρεις αυτή που βλέπεις αυτή την εικόνα. Η μπαταρία, η καλύτερη μπαταρία που δοκίμασε ο Παπακυλολίμα είναι αυτή εδώ, στα 2.000 mAh και την παίρνεις από εδώ για να τη βάλεις μέσα στο κουτάκι του tracker. Ο ενισχυτής για να βγει στα 2,5 W. Επιλέγεις όμως πρόσεξε για τους 433. Αν θέλεις ενισχυτή, εξωτερική κεραία. Άμα θες να βάλεις μια κεραία LoRa εξαιρετική, 20 ευρώ. Εξωτερική στην ταράτσα. Εδώ τώρα είναι αυτό που περιμένω και δεν έχω ολοκληρώσει την κατασκευή του Digi. Εδώ να πω κάτι για την κεραία, επειδή δεν ξέρω τις κεραίες. Τις κεραίες είναι άθλιες που αγόρασα και κατέληξα σε μια Diamond μονοπάντελ σταγιού, η οποία είναι καταπληκτική. Όχι μικρούλα, είναι 1,5 μέτρο. Ναι, αυτή όμως την είδες, αυτό το λέω. Ναι, τις έχω αγοράσει κιόλας. Λοιπόν, καμία κεραία που την έσω δεν δουλεύει αξιώσεις. Πώς δουλεύω, πώς δεν το μάθω να πεις, όχι με το LoRa, με το τρασίδι του γιου. Λοιπόν, έβαλα μία Diamond Super 1,5 μέτρου, η οποία είναι μαγική. Δηλαδή, ακούει πράγματα που δεν ακούει με καμία κεραία. Δεν ξέρω τα παιδιά τι βάλανε πάνω στα κινητήρια εδώ. Γιατί μου είπαν ότι την βάλανε κεραία μέσα σου. Μια mobile σας είπα πάει και λογαριού. Θα μου πείτε και τι connector καταλήγει για να κάνω τον αντάκτορα. Mentype να παίρνετε, όχι με DL. Ναι. Τώρα, αυτό δεν έχω και δεν το κάνω. Τι είναι αυτός. Γωνιακός αντάκτορας, αρσενικός και από τις δυο μεριές SMA. Διότι άμα πάω και χτίσω εγώ μέσα τον ενισχυτή, το φίλτρο, βάζω και ένα φίλτρο bandpass για 433. Τον αντάκτορα για να τον μετατρέψω αρσενικό θηλυκό και αυτά γίνεται ένα μακρινάρι και θέλω μια κουτάρα τόση. Ενώ με ένα γωνιακό το σπάζω στη μέση. Δεν υπήρχε εγώ να το δω. Και το περιμένω. Να ξέρεις ότι δεν ενδείκνυται ιδίως σε υψηλές συχνότητες η γωνιακή. Τι να κάνω. Δεν το ξέρεις. Εγώ δηλαδή μου το
ο μέντορας με αυτό δεν δημιουργώ ούτε στα βραχαία γωνιακό διαπόδι. Δεν τα ξέρουν εκείνα που βάζανε στο. Ναι. Καλό είναι να μην χρησιμοποιείς γωνιακό. Ιδίως του Αγίου. Θα γίνει ένα τόσο μετά. Όχι. Δεν γίνεται. Γίνεται. Λοιπόν, τώρα, αυτό εδώ είναι το πλακετάκι για να κατεβώ 5 βολτ και να τροφοδοτήσω μέχρι 5 αμπέρ. Band pass φίλτρο για τους 433. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Είναι καλό, αλλά είναι για 100 mW. Αυτό μπαίνει πριν. Κάνει όμως πολύ καλή δουλειά. Ο ενισχυτής αυτός είναι και ενισχυτής λήψης, παρεμπιπτόντως. Εδώ τώρα τι άλλο είναι. SMA, με ένας SMA καλύτερης ποιότητας, με RG178, για να το βάλω, γιατί αυτό που έχει μέσα η Keltec δεν είναι καλό. Είναι λάθος αυτό το RT. Ποιο? Το RT. Δεν θέλουμε RT, σκέφτε SMA θέλουμε. Από εκεί μέσα θα διαλέξεις το σωστό. Ναι, όχι τον RT. Ο RT να ξέρετε είναι ο ανάποδος κομμέντορας. Δεν έχει στα Wi-Fi. Δεν έχει περικόκλημα. Είναι reverse. Ναι, δεν έχει το περικόκλημα. Ναι, είναι άποδος. Ναι, δεν θα πάρουμε RT. Έτσι λέγεται το προϊόν. Ναι. Αλλά ξέρετε ότι όλα τα content mode και όλα αυτά τα τέτοια είναι με κανονικούς SMA όπως έχουμε τα δικά μας φορητά. Εντάξει. Τώρα. Όχι RT. Τώρα γιατί εσύ επέλεξες RT εκεί. Έτσι είναι, μέσα διαλέγεις, ρε παιδί μου, μπαίνεις μέσα στον RT. Δεν κάνω λάθος, το RT είναι λάθος. Να το σβήσουμε τη λέξη RT. Όσον αφορά τώρα διάφορα άλλα κουτιά ηλεκτρολογικά και τα λοιπά πάνε και τα βλέπετε και άμα δεν τα θέλετε, είναι και διεκδίκηση στην Ελλάδα, η εκτύπωση 3D, τα αρχεία. Μπαίνεις εδώ σε αυτό το URL, κατεβάζεις αυτά τα αρχεία, είναι από μένα τσεκαρισμένα ότι ταιριάζουν καλά. Βέβαια έχει το σύμβολο της Μετστάτη και πάνω, το οποίο άμα θες πες και αλλίως εδώ, μπορείς να το κάνεις, εγώ δεν τα έκανα αυτά. Στη Θεσσαλονίκη εγώ τύπωσα σε αυτόν και μετά θέλεις άλλα βιβλάκια τέτοια. TikTok, μη 3. Για να γίνει αυτή η κατασκευή. Πάμε πιο κάτω. Εδώ σας τα έχω πει, αλλά για να τα έχετε σε βρήκε. Πώς θα συνδέσετε και τι συνδέεται πάνω στα boards για τους αισθητήρες καιρού. Εδώ φαίνεται ας πούμε ότι στο wireless tracker, αν το βάλεις στον αισθητήρα, πας σε άλλα pins. Στον V32 πας σε άλλα. Εδώ είναι ο απλός που δεν έχει μέτρηση αερίων και εδώ είναι της Bosch που μετράει και αέρια. Οπότε αντίστοιχα λέγονται έτσι. Εδώ τώρα σε άλλο board που θα κάτσουμε. Πολύ GPS. Ναι, σε αυτό το board δεν έχει GPS. Εδώ τώρα αυτά τα είδαμε και πριν, απλά τα έχω και στο PDF τις εικόνες, πώς τα έβαλα μέσα. Αλλά θες πάνε πάνω να σου δείξω τι δεν χωράω. Κατάλαβα τι λέτε. Ενώ μέσα από τώρα δεν χωράω να εκταθώ, κατάλαβες. Αυτό τι θέλω τη γωνία, προχώρα. Στον κάπου αυτή δεν έβαλα γωνία. Έγινε ένα κουτί σαν μπέρτι, σαν τη γέφυρα της μπέρτι. Εδώ τώρα λέω, γιατί το έχουμε κόκκινα αυτά. Όταν αγοράζετε το Keltec, θα ξέρετε, σας το στέλνει με αυτό το κουτί. Άρα το κουτί εδώ για να μην τρελαθείτε με όλες τις κατασκευές που βλέπατε πριν και τρομάξετε, άμα δεν θέλεις όλα τα γνωρίσεις αυτά και παίρνεις το κουτί και το κάνεις κατευθείαν στο κουτί. Μην τρελαθείς δηλαδή, το κάνεις και έτσι. Προχώρα. Γι' αυτό το βάλαμε κόκκινο. Και φορτίζεται και την τροφοδοτείς με ένα φορτιστή κινητή. Εδώ είναι τώρα πώς θα συνδέσετε. Αυτό με το φορτιστή κινητό είναι πάλι μια παγίδα. Προσέξτε τι σαβούνα βγάζει. Γιατί έχω πάει μάπα από τον φορτιστή που πατάει τα U και τα V τόσο καλά. Λοιπόν, προσέξτε τι χρησιμοποιείται από φορτιστές, γιατί υπάρχουν πολλές σαβούνες στην αγορά. Εδώ είναι τώρα, άμα θα βάλετε έξω εξωτερική Type-C, πώς θα κάνετε τη συνδεσμολογία. Προχώρα τα γρήγορα αυτά, όποιος θα θέλει να τα βρει στο PDF, δεν θα τους κάνει. Αυτό είναι το βίσμα για εξωτερική. Αυτή είναι η αντιστοίχηση με το γωνιακό που σας έδειξα το κανάλι. Και εδώ τώρα είναι κάποια χρήσιμα links που έχω, από πού θα βρει τη firmware και ένα γρήγορο οδηγό
Γιατί μερικά πράγματα τα κάνεις με τα κομμάτια από πάνω. Οπότε σας τα γράφω και αυτά όλα. Δεν ξέρω αν έχω τίποτα άλλο. Αυτά θέλουν απλά διάβασμα, αν τα χρειαστείτε, ό,τι χρειαστείτε τα κάνει. Πού θα βρείτε σαν το APRS.at ένα χάρτη που να δείχνει μόνο τα δώρα, ένα πρόγραμμα tracker για PC, βλέπει μέσα από το τοπικό δίκτυο της συσκευής σαν PNC. Και ανοίγεις, φορτώνεις αυτό το πρόγραμμα και βλέπεις πραγματικά την αρέα σου. Ό,τι ακούει, αυτό. Ερώτηση. Μήνυμα από το PC. Από το κινητό το είπα. Από το κινητό, ναι. Ακόμα δεν κάναμε. Το κάτω δεν έχει τίποτα άλλο. Όχι τέλος. 73. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία σε όποιον ασχοληθεί και είμαστε στη διάθεση Παρουσίασε.